Λοιπόν, καλησπέρα σε όλο το κοινό του Εντροπία Radio. Σήμερα μια έκτακτη εκπομπή από τον Νικόλα Αλεξάνδρη, μια έκτακτη εκπομπή Πόστερ. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που έχω καλεσμένο μαζί μου τον Βασίλη Σαλαπάτα. Και εγώ είμαι Νίκο. Βασίλης Σαλαπάτας, μέλος των θρυλικών του Without Three, και σήμερα με Stone Mouth και Lily Suicides. Στα πλαίσια πολλά ονόματα που, ναι, εντάξει, μπερδεμάει. Καλό είναι αυτό. Μπαίνει σε μια κίνηση. Ναι, καλά, θα σου εξηγήσω γιατί. Είναι παράλληλα projects αυτά που παίζουν και έχουν ένα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Αλλά προχωρά. Για να ακούσω. Ωραία. Λοιπόν, βρίσκεσαι στην πόλη μας, δεν είσαι από εδώ. Ήρθες σήμερα από Αθήνα. Δεν είμαι από εδώ. Μου αρέσει πάρα πολύ η πόλη σας. Κάθε φορά που ανεβαίνω το ευχαριστιέμαι πάρα πολύ. Έχω φίλους πολλούς, καλούς. Και περνάω υπέροχα. Αυτό είναι το καλύτερο. Ευτυχώς δεν έρχομαι για δουλειά συχνά. Αλλά ακόμη και για δουλειά να έρθεις, μου φαίνεται ότι είναι πιο χαλαρά, πιο ανθρώπινα. Αν και έχω την εντύπωση ότι το χάνουμε σιγά σιγά. Δεν ξέρω. Δεν το εύχομαι να σας συμβεί αυτό το πράγμα. Η αλήθεια είναι ότι εμείς στην Αθήνα το έχουμε χάσει αυτό. Και κάνουμε υπέρβαση για να μπορέσουμε δηλαδή να ζήσουμε κάποια κεφάλαια της ζωής μας πολύ προσωπικά και να δώσουμε στον εαυτό μας τη χαρά είτε να παίξουμε μουσική είτε να παίξουμε έναν κόσμο. Κάνουμε υπέρβαση στην κυριολεξία. Εις βάρος του χρόνου για την ξεκουρασή σου, το παιδί σου, ξέρεις όλα αυτά. Είναι υπέρβαση. Anyway. Και με τόσα project που με λες. Λοιπόν, αφού δεν σε άφησα να ξεκουραστείς σήμερα με το που ήρθες από το αεροπλάνο. Όχι, χαρά μου, λοιπόν. Σε φέραμε εδώ πέρα να μας πεις ότι αύριο πρώτα απ' όλα έχουμε μια συναυλία. Σωστά, στα πλαίσια της προβολής του ντοκιμαντέρ. Εδώ δεν υπάρχει άσυλο. Ναι, που σήμερα έχει την πρώτη την τιμητική του προβολή στο Φεστιβάλ Θεσσαλονίκης στην κατηγορία ντοκιμαντέρ. Μιλάει για τη δεκαετία του 80, την άγνωστη δεκαετία. Τα λέγαμε και πριν εδώ, Νίκο. Μια δεκαετία που πολύ λίγοι ξέρουν. Είναι λίγο σκοτεινή δεκαετία. Δεν υπήρχαν ούτε οι δυνατότητες μέσα από τηλεόραση, μέσα από ραδιόφωνα. Δεν υπήρχαν όλα αυτά. Το μέσον που μπορούσε να διαδώσει οτιδήποτε νέο και οτιδήποτε περίεργο ή ενδιαφέρον ή αντιδραστικό, ας το πω έτσι, για να προσελκύσει το ενδιαφέρον ενός νέου ανθρώπου, δεν υπήρχε. Έπρεπε να το ανακαλύψεις σκάβοντας και συνήθως και πολύ συχνά βάζοντας τον εαυτό σου, το κεφάλι σου κάτω από τον τορβά. Δηλαδή το τι δακρυγόνο και ξύλο, χωρίς να το ζητάει ο οργανισμός σου, έτσι. Φτάναμε να τρώμε απλά και μόνο γιατί θέλαμε να δώσουμε παρόν τότε, ξέρεις, σε αυτές τις αποφάσεις που τις παίρνανε ερήμοι μας, και έπρεπε να δώσουμε ένα παρόν. Όπως κάθε νεολαία. Ναι, παντού υπάρχει ανάγκη να αντιδράσεις σε κάτι που νιώθεις ότι θίγει το μέλλον σου ή την προσωπικότητά σου. Και συνήθως αυτό νομίζω ότι είναι πάρα πολύ πιο έντονο σε έναν νέο άνθρωπο. Όταν νιώσει να τον θίγει κάτι, πρέπει να αντιδράσει. Λοιπόν, αυτό κάναμε και τότε. Ήμασταν λύκειο προς πανεπιστήμιο. Υπήρχαν πάρα πολλές τότε προσπάθειες να δυναμώσουμε την παιδεία, να δώσουμε ένα νέο στίγμα. Αυτό το πράγμα είχε καταπιεστεί πάρα πολύ. Αυτά δεν βγήκαν ποτέ για τη δεκαετία του 80. Δεν το πολιτικοποιώ. Απλά ήταν πράγματα που μείνανε πολύ, πολύ κρυμμένα. Καλά κρυμμένα. Για πολλά χρόνια. Νομίζω ότι τα θίγει αυτά ο Θανάσης Γιαννόπουλος στο ντοκιμαντέρ του. Και σίγουρα ακούγεται και μια καλή μουσική από πίσω, γιατί η μουσική ήταν πάρα πολύ σημαντικός πυλώνας όλων αυτών των προσπαθειών. Δηλαδή μας ακολουθούσε, ήταν σαν ένα ωραίο μαγικό χαλί. Υπήρχε μια μουσική από κάτω που σε πήγαινε και σε κράταγε εκεί, όχι, μην φανταστείς, στην πρώτη, ας πούμε, στο πρώτο τραπέζι της αντίδρασης. Όχι, τίποτα τέτοιο. Απλά τη μουσική τη χρειαζόμασταν. Ήταν κάτι που μας έλειπε τότε. Δεν μπορούσαμε να την ακούσουμε. Σου έλεγα, ένα πετρίδι ακούγαμε και αυτό με τα 1000 ζωρία. Και μετά βγήκε ένα ζήλος και τρίχες. Δηλαδή, τα λέγαμε, αγοράζαμε δισκάκια. Τώρα μιλάω και πάνω στο κομμάτι του Νοτού και δεν θέλω. Θες να βάλω το κομμάτι να ακουστεί? Όχι, δεν πειράζει. Ο κόσμος το έχει ακούσει. Αν θέλει να ακούσει κι άλλο, να σε έρθει και αύριο. Δεν είναι κακό. Εννοείται ότι αύριο πρέπει να έρθει. Αλλά ναι, έτσι είναι, νομίζω, ενδιαφέρον το ντοκιμαντέρ και αυτά που λέει. Οκ, έλα, ας το ακούσουμε. Not without three, I keep.
of mine that I chase me blind. Because your soul's mine. I'm trapped inside your eyes. The passion never lies asleep in the eyes. As they fall and rise. They'll think that I'm not a fool. I sympathize upon the rules you stick to the bars. The deadly wine advice. I can spend so much time, but I can spend so much time waiting for your advice. Να είμαστε ξανά πάλι εδώ πίσω. Να ενημερώσω λίγο τον κόσμο ότι όσοι ακούνε εκεί έξω μπορούν να μπουν στο chat του σταθμού και να θέσουν και τα δικά τους ερωτήματα στο Βασίλη. Από πίσω γενικότερα σήμερα θα παίζουμε μουσική, είναι μουσικές επιλογές δικές σου. Τώρα αυτή τη στιγμή ακούμε Magazine. Λοιπόν, μου έλεγες πριν για τη διαφορά του πριν εκτός αέρα, όσο ήμασταν εκτός αέρα, για τη διαφορά, μάλλον για το πώς ανακαλύπτει σήμερα αγαπητή μουσική με το πώς το έκανε τότε και... Είναι πολύ μεγάλη διαφορά. Εντάξει, δεν πειράζει που μιλάμε πάνω σε υπέροχα τραγούδια. Άλλωστε χαίρομαι που σου άρεσαν όλα αυτά τα κομμάτια που κουβεντιάζαμε πριν. Η Magazine είναι από τα μένα μου group. Τότε σου έλεγα το εξής, ότι η ομορφιά ήταν το να φτιάχνεις μουσική, όχι μόνος σου. Το δύσκολο ήταν να βρεθεί μπάντα, να κουμπώσει μια μπάντα και να φτιάξει μουσική. Τώρα είναι πολύ εύκολο να φτιάξει ο καθένας με μουσική. Ψηφιακά μπορείς να πετύχεις τα πάντα. Ενδεχομένως, ναι, δεν το κρύβω ότι εμείς έχουμε γράψει και μουσική από το τηλέφωνο. Ο ένας στην παραλία και ο άλλος στο μπάνιο του. Γράφεις μουσική αν θέλεις. Μπορείς να κάνεις και ό,τι φανταστείς. Αλλά τότε, αρχές του 80, δεν ήταν εύκολα. Ήταν πολύ δύσκολο μια μπάντα να κάνει μια παραγωγή, να γράψει ένα τραγούδι. Έπρεπε να δώσει πολλά λεφτά από την τσέπη της. Δεν υπήρχε περίπτωση η Polygram και οι άλλες δισκογραφικές να έρθουν να σου δώσουν λεφτά για ένα ξενόγλωσσο new wave σχήμα. Πιάνεις θέμα που θέλω να σε ρωτήσω, η γλώσσα. Δεν υπήρχε περίπτωση. Σου ξαναείπα ότι στις αρχές του 80, δηλαδή εκεί 80-81, πώς ήταν αυτοί που άκουγαν μουσική στην Αθήνα, δεν ξέρω, Θεσσαλονίκη δεν είχα ιδέα. Άντε να ήταν 500 άτομα, σου λέω εγώ, που ουσιαστικά κινούνταν
από τη μια μεριά της πόλης στην άλλη. 500 άνθρωποι που είχαν τη δυνατότητα να ακούσουν ένα ξένο δίσκο. Να ακούσουν μια μουσική λίγο διαφορετική από αυτή που σου πλάσαρε το ραδιόφωνο. Και άντε υπήρχαν κάτι χαζοεκπομπές στην ΕΡΤ, ξέρω, που λέγανε κάτι μπουρδες. Αλλά στην πραγματικότητα το παγόβουνο, το κάτω μέρος του παγόβουνου ήταν τόσο μεγάλο που αυτή η μικρή κορφούλα επάνω δεν σου έφτανε. Ήθελες κάτι παραπάνω. Έπρεπε λοιπόν μόνος σου να καλύψεις αυτό το κενό. Έπρεπε να παίξεις τη δικιά σου μουσική. Τέρμα. Αν δηλαδή φαγωνόσουνα και δεν σου έφτανε, μόνο έτσι μπορούσες να τη βγάλεις. Anyway. Φανταστικό αυτό, αλλά θέλω να πεις και στον αέρα το πώς μάθαινες εσύ συγκεκριμένα μουσική. Αλλά αυτό είναι κωμικό εντελώς, είναι ανέκδοτο. Εγώ ήμουν από τους τυχερούς, στο ξαναλέω, που δεν ήμουν από οικογένεια που είχε λεφτά για να μου δίνει πέρα από το χαρτζηλίκι, ξέρεις, στο σχολείο, για να αγοράζω δίσκους. Ευτυχώς όμως είχα γειτονόπουλο, ένα μεγαλύτερο μου παιδί, 6 χρόνια μεγαλύτερο, τον Τάσο. Ο Τάσος, ο οποίος, καλά, έχει κάνει φοβερή καριέρα τώρα ο Τάσος, άσχετο, ο οποίος είχε τον μπαμπά του που δούλευε τότε στην τράπεζα στην Εθνική και του έφερνε κάθε μήνα μασχαλιές, το λέγα εγώ, γιατί έμπαινε μέσα, ξέρεις, τον έβλεπα στην πολυκατοικία, γεμάτες μασχάλες με δίσκους. Έτσι, LP, 45 της κακομοίρας. Τότε γινόταν ο χαμός στην Αγγλία. Πήγαινε στην Αγγλία ο πατέρας που δούλευε εκεί. Ναι. Γινόταν ο χαμός. Έκρηξε, ξέρεις, λίγο punk, λίγο μετά, δηλαδή 79-80, που το πράγμα άρχισε να διαμορφώνεται πια. Δεν ήταν τόσο pop-punk, άρχισε να γίνεται και πιο σκληροπυρηνικό και όλα. Και ο Τάσος έπαιρνε όλες αυτές τις φοβερές δισκάρες, κάτι Damned, κάτι Crash, κάτι όλα. Λοιπόν, εγώ από τον Τάσο έχω μάθει τους Ramones, έχω μάθει, μιλάμε τώρα για ένα παιδί γυμνασίου, έτσι. Plastic Bertrand, άκουγα πρώτη γυμνασίου, να είναι καλά ο Τασούλης, άκουγα γαλλικό punk. Κάτι τους Telephone, ξέρεις, όλα αυτά, όλες τις μπάντες. Μετά σιγά σιγά, δηλαδή άκουγα το βράδυ στις 2 ώρα το βράδυ τον Τάσο να παίζει μουσική και την άλλη μέρα λέω, ρε Τάσο, αυτό που έπαιξε στις 2 παρά 10, 2 παρά 5, ποιο ήταν? Και μου λέει, ναι, εντάξει, Who λέγοντουσαν, να σου δώσω να ακούσεις, ξέρω. Και μου έδινε τους Who, ξέρω, και όλους τους δίσκους. Λοιπόν, και έτσι έμαθα μουσική. Εντελώς τυχαία δηλαδή. Οπότε η αλήθεια είναι ότι είχα ευτυχώς να είναι καλά ο Τάσος. Ο Τάσος έγινε ηχολήπτης, ξέρεις, μεγαλώνοντας. Πήγε Αμερική και τον έχασα. Τη μαμά του έβλεπε. Μου λέει κάτι η μαμά του. Κάποια στιγμή του έστειλα και ένα email όταν πια μεγάλος αρκετά και έμαθα ότι έκανε τις παραγωγές του Γιάννης. Ας το κάνω. Ναι, Τάσος Οικονόμου. Το κυνηγούσε δηλαδή το πράγμα. Ναι, πάρα πολύ. Από τη δικιά του μεριά. Ναι, και είναι πολύ καλός αυτό. Anyway. Οπότε ο Τάσος ήταν από τα πρώτα, δεν θα πω πανκιά, νομίζω ότι ήταν από τους πρώτους extreme εμφανισιακά τύπους που έσκαγαν στην Αθήνα, με κόκκινα παντελόνια, με μαλλί βαμμένο παπαγαλί, ξέρω, και τέτοια. Αλλά μου φανταστείς κανένα τρελό παιδί, ήθελε να κάνει να προκαλεί. Γιατί ακριβώς αυτή ήταν και η ανάγκη της γενιάς. Να προκαλέσει λίγο. Δεν είναι όλο αυτό που σου έλεγα. Δεν ήταν μια δεκαετία που ήταν βαμμένοι πράσινους ήλιους και που όλα ήταν ήσυχα, κύριε, με ελάτε εδώ να επενδύσετε τα λεφτά σας. Γινόταν χαμός. Να ξαναπώ για το νόμο πλαίσιο, να ξαναπώ για το καθηγητικό κατεστημένο στα πανεπιστήμια, να ξαναπώ για την αστυνομοκρατία του Αρκουδέα, να ξαναπώ δεν το πολιτικοποιώ, το ξαναλέω. Έτυχε τότε να είναι μαζεμένα πολλά που πολλοί κόσμος δεν τα ήξερε. Και είναι μια καλή ευκαιρία όλη αυτή και το ντοκιμαντέρ του Θανάση του Γιαννόπουλου για το «Εδώ δεν υπάρχει άσυλο», μια καλή ευκαιρία να υποθούν αυτά τα πράγματα που η δικιά σου γενιά δεν έχει πάρει μυρωδιά. Τίποτα. Ναι. Τίποτα. Σου λέω, κάθε γενιά δεν σημαίνει ότι πρέπει να ξέρει το τι έγινε την προηγούμενη, αλλά δυστυχώς πέρασε η δεκαετία του 80 σαν κάτι πάρα πολύ χαλαρό που ήρθε και έφυγε. Δεν είναι έτσι. Γίνανε πάρα πολλά πράγματα. Και στον κοινωνικό τομέα, έτσι πως το αναφέρεις, γίνανε πολλά, όπως γίνονται πάντοτε φυσικά. Γίνανε και πολλές ανατροπές, κάναμε τις υπερβάσεις μας, νομίζω ότι σαν νεολαία απαξιώσαμε λιγάκι αυτή την κακοκηδαιμονία των 70s, όπου ξέρεις η γενιά των 70s μεγάλωσε με την εξασφάλιση του άνδριου. Η δικιά μου γενιά του 80 κατάλαβε ότι δεν υπάρχει καμία εξασφάλιση του άνδριου. Και ότι όλα είναι λιγάκι προκαθορισμένα και δεν της άρεσε καθόλου.
Το κάνεις γενικό για ολόκληρη τη γενιά? Το κάνω σχεδόν, ναι. Νομίζω ότι για ολόκληρη τη γενιά έτσι. Τώρα ίσως είναι ακόμα χειρότερα. Γι' αυτό και περίμενε, Νίκο, να ακούσεις ακόμη πιο ωραία μουσική στην Ελλάδα από τις μπάντες της ελληνικές τώρα. Γιατί είναι λίγο περίεργο το πόσο αντιστρόφως ανάλογα κινούνται αυτοί οι δύο πόλοι. Δημιουργικότητα μέσα από τη μουσική και την τέχνη και εξασφάλιση του της κοινωνικής τη ζωή σου, της οικονομικής σου ευρωστίας, όλο αυτό είναι αντιστρόφως ανάλογο, δυστυχώς. Δεν θα έπρεπε, αλλά δυστυχώς έτσι είναι. Και τώρα που ζουλιέται όλος ο κόσμος και πρεσάρονται πάρα πολύ τα μυαλά, τώρα να περιμένεις ότι θα έχει έκρηξη δημιουργικότητα σε αυτή τη χώρα. Έτσι. Γενικότερα θεωρώ ότι είναι έντονη δημιουργικότητα σε νέους καλλιτέχνες. Ήδη σήμερα ότι ισχύει αυτό. Και βγάζουν πολύ καινούργια πράγματα. Όντως. Ένα μασάνε δηλαδή. Συμφωνώ πολύ μαζί σου. Βάλτε ένα τραγουδάκι. Αυτό που θέλω. Nervous Hate, Not Do Without Three. Last
είμαστε ξανά πάλι εδώ πίσω μαζί σας. Παρέα με τον Βασίλη Σαλαπάτα. Να σε κάνω μια ερώτηση που στην ετοίμαζα πριν και δεν θέλω να την ξεχάσω. Χτύπαμε. Είπες για τη γλώσσα πριν, για το αγγλόφωνο ροκ. Ναι, ήταν μεγάλη τότε, ξέρεις. Ήταν τα στρατόπεδα, ρε παιδί μου, ξέρεις. Η ελληνόφωνη σκηνή του ροκ και η αγγλόφωνη σκηνή του ροκ. Όπου η αγγλόφωνη νομίζω ήταν. Εμείς είχαμε συσπηρωθεί, καλά, σαφώς ήμασταν μειοψηφία. Και χάναμε, ναι. Αριθμητικά όμως, έτσι, όχι ποιοτικά. Όχι, σίγουρα. Λοιπόν, χάναμε, η αλήθεια είναι. Ήταν σαν να βλέπεις πάντα ένα Παναθηναϊκό Ολυμπιακό που η Πανά θα χάνει συνέχεια, αυτό. Ναι. Τι γινόταν όμως? Έχει να κάνει, ρε παιδί μου, και με το πώς νιώθεις ότι μπορείς να εκφράσεις καλύτερα το στίχο σου ή τη μουσική σου. Μέσα από ποιο στίχος νομίζεις ότι πραγματικά θα απογειώσει τη μουσική σου? Ο ελληνικός ο στίχος, που συνήθως είναι ένας στίχος διαμαρτυρίας και που για μένα είναι κάτι πολύ δύσκολο, αν θες, Νίκο. Ήταν πράγματι πολύ δύσκολο για μένα να γράφω ελληνικό στίχο. Ενώ ήταν πολύ πιο εύκολο, τα αγγλικά μου ήταν καλά. Ήταν πολύ πιο εύκολο να γράφω αγγλικά. Σκέψου ότι τότε, ας πούμε, είχε βοηθήσει το ότι εγώ είχα πάρει το proficiency ήδη από το τέλος γυμνασίου. Είχα proficiency. Δηλαδή, μου άρεσαν πολύ τα αγγλικά. Μου άρεσε η κουλτούρα, μου άρεσε η μουσική. Άκουγα αγγλικά. Ναι. Ήταν εύκολο να γράψω αγγλικά. Είχα συγγενείς που ζούσαν στην Αμερική και τους έβλεπα συνέχεια και μιλούσαν. Ήταν εύκολο. Μου φαινόταν δύσκολο να γράψω ελληνικά. Μπορεί και λιγάκι να ντρεπόμουν, ξέρεις. Τρέπεσαι λίγο να γράψεις για πράγματα που είναι πολύ πολύ εσωτερικά. Ενώ η αγγλική γλώσσα έχει αυτή την ευκολία, ότι είναι λίγο δυτή. Αφήνει υπονοούμενα. Μπορεί μία λέξη να σημαίνει αρκετά πράγματα. Πετάς το μπαλάκι στον ακροατή. Τον αφήνεις, αν θέλει να το δει έτσι ή γιουβέτσι. Κατάλαβες. Ναι. Και αυτό εμένα μου άρεσε. Δεν ήθελα να είμαι τόσο απόλυτος σε αυτό που λέω. Δηλαδή και η στίχη του πλάκα-πλάκα ήταν λίγο διφορούμενη. Δηλαδή τώρα τι λέει, σκοτώθηκε αυτός ή όχι στο τέλος? Αυτό. Λοιπόν, θέλεις να μου πεις μια ιστορία για το τραγούδι που ακούμε? Ναι, να σου πω. Έβαλες Gang of Four, Gang of Four, ναι. What we all want. Μετά από πολλά χρόνια που έχουμε εξαφανιστεί με πολλούς φίλους από τα χρόνια του Πίγασου. Ο Πίγασος ήταν ένα ιστορικό μαγαζί στην Αθήνα, που όλες αυτές οι μπάντες που παίζανε σε κυρίως αγγλικό στίχο, παίζανε στον Πίγασο. Λοιπόν, γι' αυτό και ήταν οι πηγασικοί. Λοιπόν, ενώ οι ελληνόφωνες, ας το πούμε, rock bands τότε, της ανεξάρτητης σκηνής, συγκεντρώνονταν γύρω από άλλα κέντρα. Κύτταρο και αυτά. Κυρίως, ναι. Όχι, υπήρχαν μουσική αποθήκη, υπήρχαν αρκετά μαγαζιά τότε. Το Αν. Όμως, μετά από χρόνια, λοιπόν, παίρνω ένα τηλέφωνο, μιλάω, ποιος με πήρε? Ο Τρενογιάννης, με πήρε ο Γιάννης ο Τρενογιάννης. Και μου είπε, κοίταξε, μαζευόμαστε πάλι να παίξουμε λίγο έτσι τιμητικά, μωρέ, να κάνουμε ένα entry σε ένα gathering που κάνουν στο Αν, κάτι μπάντες από παλιούς φίλους, θυμάσαι, κάτι πανκιά, εμείς τους ξέραμε όλους τότε. Δηλαδή όλες τις πανκομπάντες της Αθήνας, αν και δεν παίζαμε πανκ, τους ξέραμε και τους αγαπούσαμε. Και αυτοί το ίδιο. Δηλαδή, Punks from Anna, η Γενιά του Χάους, όλους. Δηλαδή, μη λέω ονόματα τώρα, όλους. Ναι. Φάτσες δηλαδή, αγαπητές. Μην φανταστείς κακά παιδιά. Μια καλή παρέα ήταν όλα αυτά τα παιδιά. Και λέμε φυσικά, εννοείται. Και βρισκόμαστε εγώ, ο Μάστορης, ο Κώστας ο Μάστορης από τους Metro Decay, από τους Magic the Spell, ο Θοδωρής, Θεέ μου, ο drummer το Magic the Spell, μωρέ. Ο Θοδωρής. Γιατί είμαι και λίγο... Και χωρίς να έχω πιει το τσίπουρο το δικό σου, έτσι. Ο Βλαχάκης, άντε μωρέ. Και ο Τρενογιάννης, ο Γιάννης ο Τρενογιάννης, ο οποίος έχει παίξει με πάρα πολλές μπάντες. Θα παίζει αύριο με τους χωρίς Περιδερέο? Όχι. Βρισκόμαστε και παίζουμε στο Αν και παίζουμε 4 ή 5 τραγούδια, εκ των οποίων ένα είναι αυτό. Και ψαχνόμαστε λοιπόν τι τραγούδια να παίξουμε. Έχουμε βρει ένα τον Clash, ξέρω, για να ταιριάζει με το κλίμα. Και λέω και εγώ, ρε γάμο, ότι υπήρχε ένα κομματάκι των Gang of Four που το θυμάμαι. Τους το βάζω, το θυμήθηκαν και ενθουσιάστηκαν. Οπωσδήποτε, λέει ο Μάστορης αυτό. Αυτό δεν υπάρχει. Ο Μάστορης είναι μπασίστας. Πολύ καλός. Μάλιστα, ο Μάστορης σου είπε ότι παίζει μαζί μας πια με τους Stone Mouth. Ναι. Παίζει μπάσο στους Stone Mouth τους τελευταίους 4-5 μήνες και κάνουμε full προβίτσες για να βγάλουμε νέο υλικό. Αρκετά διαφοροποιημένος ο ήχος, λίγο πιο άγριος ο ήχος του Κώστα. Οπότε μετά από εκείνη τη βραδιά στο Αν, νομίζω ότι σηματοδοτήθηκε μια επανασύνδεση, σαν ένα παλιό αμόρε, ένα φλερτ που ξαναζεστάθηκε και αρχίσαμε να βρισκόμαστε με όλα αυτά τα παιδιά, ξανά. Με αφορμή το Αν και το Gathering
βρέθηκα και με τα άλλα δύο παιδιά που φτιάξαμε μαζί τους το Stone Mouth. Το Γιώργο Παπαδόπουλο και το Γιάννη τον Ψημόπουλο, πολύ καλό ηχολήπτη κιόλας, και drummer. Και σιγά σιγά άρχισαμε να παίζουμε, να βγάζουμε υλικό, να αρέσει στους υπόλοιπους φίλους και μπράβο παιδιά, ωραίες μουσικές και πάντα έτσι. Ξέρεις, αυτό μας έδωσε ο θάρρος. Και για να κάνω και λίγο πάσα και στο τι κάνουμε τώρα, έτσι, για αυτά στα λόγια. Ναι. Καλά κάνεις. Μετά κάποια στιγμή είχα μαζευτεί τόσα πολλά τραγούδια, δηλαδή τόσες πολλές ιδέες που κάποιες δεν κολλάγαν ακριβώς σε αυτό που είχαμε σκεφτεί για το Stone Mouth. Και είπαμε να φωνάξουμε τον Γιώργο τον Κουλούρη από το South of the North, τον ξέρουμε, να παίξει μπάσο και να το πούμε και κάπως αλλιώς αυτό το project, γιατί δεν ήταν ακριβώς rock, ήταν new wave πιο πολύ. Ναι. Οπότε ήρθε ο Κουλούρης και φτιάξαμε καμιά δεκαριά κομμάτια με τους Lily Swiss που θα παίξουμε αύριο. Θα τα ακούσουμε αύριο. Βέβαια. Και νομίζω ότι είναι ένα ξεχωριστό, μια ραχοκοκαλιά διαφορετική, για την οποία είμαστε πολύ περήφανοι και τη γουστάρουμε πάρα πολύ. Από το πρώτο δείγμα που έχετε δώσει μέχρι στιγμής. Ναι, να ακούσουμε προς και τα το έξω. Να το βάλω τώρα, άμα είναι. Πάμε να ακούσουμε το κομμάτι που έχετε κυκλοφορήσει στο YouTube. Ναι. Μέχρι στιγμής. Περιμένουμε δίσκο. Ναι, κοίταξε, θέλει χρόνο, γιατί μην νομίζεις, είμαστε 1000 κομμάτια. Είπαμε, κάνουμε την υπέρβασή μας τώρα πια. Και για να πετύχεις ένα καλό αποτέλεσμα, χρειάζεται να κάνεις υπέρβαση. Της βάρος του χρόνου σου, της ευκολίας σου. Εντάξει, νομίζω ότι μας αποζημιώνει το αποτέλεσμα. Έτσι πιστεύω ότι και για τον κόσμο θα ισχύει αυτό. Πάμε να ακούσουμε τον Wolf.
Λοιπόν, αυτό έλεγα τώρα στο Βασίλη. Ότι τα καλύτερα τα λέμε εκτός αέρα. Παιδί μου, στην τελική άστο και ανοιχτό, βάλε μουσική έτσι να παίζει. Ναι, καλύτερα έτσι. Μου είπες τώρα διαμάντια πάλι. Μου λέγες. Για το παλιότερα όταν είχαμε μιλήσει στο τηλέφωνο μου είχε πει ότι δεν νιώθει τον εαυτό του μουσικό. Του ανταπάντησα ότι εφόσον υπάρχει κόσμος που εκφράζεται με τη μουσική που δημιουργεί, δεν γίνεται να μην είναι μουσικός. Είχε τη δικιά του άποψη. Εντάξει, νιώθω ότι απλά άλλο το να παίζεις μουσική και άλλο το να είσαι μουσικός. Σου είπα. Ακριβώς αυτή η σχέση ενός μουσικού με το κοινό του, αυτό το δώσε πάρε, αυτή η τόσο μεγάλη σύνδεση με ένα κοινό που μπορεί να σου τρώει τις άρκες και με ένα κοινό που εσύ ουφάς από αυτό ζωή, είναι κάτι που εμείς οι ερασιτέχνες μουσική δεν το έχουμε. Δεν μπορούμε ούτε να υποσχεθούμε στο κοινό μας πράγματα, αλλά ούτε και το κοινό μας θα θέλαμε να έχει τόσο μεγάλες απαιτήσεις και προσδοκίες από εμάς. Πιο πολύ λοιπόν μια ερασιτεχνική μπάντα από φίλους κυρίως που κάνουν αυτό που γουστάρουν, το κάνει για την πάρτι της. Έτσι, είναι λίγο πιο εγωκεντρικό. Δεν είναι απλά μια ανάγκη να εκφράσεις αυτό που έχεις μέσα στο κεφάλι σου. Δεν το κάνεις ούτε για κέρδος, φυσικά, γιατί σου έλεγα πριν ότι εννοείται ότι όλες οι μπάντες που παίζουν τέτοιες μουσικές έχουν μπει αιωνίως και ισοβίως μέσα. Δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση ποτέ να ρεφάρεις όλα αυτά που έχεις βάλει. Δηλαδή, τι να σου πω, πρέπει να γίνεις YouTube, ας πούμε, να σε βγάλει η Apple στα κινητά. Αλλά ναι, όλοι εσύ κάνουν αυτό το κέφι τους, αυτό που γουστάρουν. Αυτό το γεγονός κιόλας ότι υπάρχουν μέλη από διάφορα συγκροτήματα, να τώρα έχετε και South of No North, του Lily Suicide, έτσι. Μου έλεγε ο Τριονογιάννης από εδώ και από εκεί. Πόσα συγκροτήματα Πουγούνας, πόσα συγκροτήματα Μπογιατζής. Εξαιρετική μπάντα του Πουγούνα, έτσι. Εξαιρετική μπάντα. Τώρα θέλουμε και να παίξουμε και παρέα κάποια στιγμή. Είναι αγαπημένος φίλος ο Πουγούνας. Γενικά είναι τόσες πολλές καλές μπάντες. Εντάξει. Και αλλάζεται όμως μέλη μεταξύ. Αυτό θέλω να πω ότι όντως δεν είναι παρέα. Όχι, μην το κάνεις να ακούγεται σαν αλλαξοκολλιά. Όχι. Άλλο θέλω να πω ότι όντως είναι μια. Στα δικά μου τα μάτια, φάσεις κάτι σαν μια παρέα η οποία έχει τα κοινά της, τα βλέπει με τον ίδιο τρόπο. Κατάλαβες πώς το λέω? Ναι, μωρέ, όχι. Η αλήθεια είναι ότι είσαι κοντά στη σκηνή. Και είναι όμορφο που μιλάς με ανθρώπους που και τους εκτιμάς, τους σέβεσαι, τους γουστάρεις, σαν φάτσες και μόνο. Ξέρεις, είναι μεγάλη υπόθεση να γουστάρεις κάποιον σαν φάτσα. Σίγουρα, ναι. Δηλαδή να σου κάνει κέφι να τον δεις, να πεις ένα καφέ, να πεις ένα ποτό και να σου πει έλα ρε, τι κάνεις, ξέρω εγώ, τι ωραίο κομμάτι. Δηλαδή, πόσο πολύ χάρηκα που τις προάλλες μίλαγα με τον Αγγελή. Ναι. Λοιπόν, ο Αγγελής άκουσε το κομμάτι που βάλες πριν από λίγο Wolf και μου λέει: ρε Βασίλη, μου λέει, τι ωραίο κομμάτι είναι αυτό το Wolf. Του λέω: σου άρεσε λίγο? Και μας του έκανα πλάκα μάλιστα, γιατί είναι ένα εξαιρετικό παιδί ο Αγγελής. Και του λέω: ξέρει, μου λέει, αυτά λέει, έχετε, θα φέρετε και άνθρωπο να παίζει και πλήκτρα? Του λέω: αυτά είναι προεχογραφημένα. Του λέω: Νίκο, δεν έχουμε πλήκτρα. Του λέω: θες να στα παίξεις εσύ? Ναι, αμέ, λέει, βέβαια. Δηλαδή ήτανε μέσα, ξέρεις, τα έχει όλα. Ναι, αμέ, γιατί βέβαια, να βοηθήσω. Φυσικά, ναι. Οκ, εντάξει, ηρέμησε. Δεν θα χρειαστεί. Λοιπόν, τώρα για Lily Suicides περιμένουμε κάτι? Κοίταξε, ναι, Lily Suicides σίγουρα θα περιμένουμε κάτι. Είναι ένα project που έχει και κάποια συνέχεια ακόμα. Δεν ξέρω που θα πάει. Να οι απαιτήσεις του κοινού, ξεκινά, σε λέω. Έλα μου τώρα, απαιτήσεις κοινού. Εντάξει, θα ακούσεις μερικά έτσι, ακόμη ωραία τραγούδια. Νομίζω το Wolf είναι το πρώτο από τα. Πιστεύω ότι θα σου αρέσουν άλλα 9, μπορεί να σου αρέσουν πιο πολύ από το Wolf. Μόνο αυτό θα σου πω. Κοίταξε, το Wolf εμένα μου θυμίζει πολύ 80's σίγουρα. Και στοιχεία και από σήμερα. Σίγουρα. Κάπου εκεί είναι. Εκεί ακριβώς είναι και η ραχοκοκαλιά αυτού του project ήταν εκεί πάνω. Να πατήσει πάνω σε αυτά, λίγο βιωματικά δηλαδή. Βιωματική μουσική είναι αυτό. Είναι αυτή η ήχη που έχουμε στο περιθώριο της μνήμης μας, που έχουν πέσει σε λίγο λίθη και που μέσα από πρόβες και μέσα από γέλιο και μέσα από παρεούλα με ανθρώπους που σου θυμίζουν το τότε, ξανακάνεις αυτό το πράγμα να δημιουργήσει μια μελωδία. Αυτό είναι η Lily Suicides. Έχουν να βγάλουν πράγματα, σίγουρα. Έχουν να βγάλουν και νομίζω ότι υπάρχει και κόσμος γενικότερα που ζητάει όλο αυτό το πράγμα ακριβώς που περιέγραψες τώρα. Έτσι φαίνεται. Από διάφορες ηλικίες. Εμένα μου κάνει εντύπωση, όχι γιατί νιώθω ότι. Σαφώς και νιώθω ότι παίζουμε καλά αυτό που παίζουμε.
Άλλωστε δεν είναι τυχαίο αυτό που λέγαμε πριν, ότι πολλές ερασιτεχνικές μπάντες παίζουν πολύ καλύτερη μουσική από επαγγελματίες. Γιατί δεν ζητάς πάντα να είναι βιρτουόζος ο άλλος. Ζητάς να καταθέσει το συναίσθημά του, να καταθέσει την έμπνευσή του μέσα από τη μουσική και μέσα από το performance του. Αυτό δεν το βρίσκεις στον επαγγελματία, ο οποίος έχει κατακρεουργηθεί από αυτή την καθημερινότητα. Αυτό είναι το κακό του καλλιτέχνη επαγγελματία, ότι αλωτριώνεσαι πάρα πολύ μέσα από την ανάγκη της επιβεβαίωσης κάθε μέρα του ίδιου πράγματος. Δηλαδή, εντάξει, τώρα μην λέμε ονόματα, είναι άνθρωποι που έχουν στήσει μια καριέρα πάνω σε ένα τραγούδι που το ακούς 40 χρόνια. Ναι. Δηλαδή η Βέμπο, ναι, την ξέρουμε για ένα τραγούδι στην ουσία. Ήταν εκπληκτική καλλιτέχνης. Όλοι ξέρουμε ένα τραγούδι, αυτό ήταν. Εκεί. Έχει μείνει ένα τραγούδι. Anyway, υπάρχουν πολλές μπάντες σήμερα, αλλά εμείς απλά δεν πάμε να μπούμε σφίνα στο σημερινό ήχο. Ο ήχος μας δεν είναι σημερινός. Ομολογώ ότι είναι ένα κράμα. Ο σημερινός ήχος είναι διαφορετικός. Πολλοί θα λέγανε ότι είναι και φυτευτός. Ότι έχει καλυποθεί μέσα από τις ανάγκες και της μουσικής βιομηχανίας, μέσα από τις ανάγκες του image, μέσα από τις ανάγκες του marketing, να πουλήσει το ρούχο, να πουλήσει το στυλ, όλο αυτό. Η μουσική μας δεν έχει τέτοιους δεσμούς. Είναι λίγο πιο ελεύθερη και ωραία, ας πούμε, στο λιβάδι. Με τις πεταλούδες. Δεν είναι δέσμη, δεν έχει βαρυδάκια. Καταλαβαίνεις? Ναι. Αυτό λέω. Και ίσως αυτό είναι που αρέσει και στον κόσμο. Λοιπόν, εσύ που δίνεις ακόμα και Crocodiles από πίσω, πολύ ωραίο τραγούδι, είναι από τα αγαπημένα μου. Ήταν στη συλλογή, σωστά? Outsiders. Ναι. Πρέπει να ήταν σταθμός αυτή η συλλογή. Από ό,τι έχω καταλάβει. Ναι. Ήταν πολύ καλή συλλογή. Πολύ καλή συλλογή, είχε πολύ καλές μπάντες. Με όλες αυτές τις μπάντες παίζαμε στο Πίγασο μαζί. Δηλαδή, συνήθως παίζαμε 2 μπάντες μαζί κάθε βράδυ. Να, ορίστε, αυτό τώρα που μου λες, ότι ο κόσμος ήταν, μου λες, βαριά 500 άτομα. Ναι. Έτσι, και μου είχες πει ότι και μισή κιόλας ήταν σε μπάντες. Αυτά 200. Ναι. Όμως υπήρχε ένα πολύ μεγάλο, ας το πω, κύκλωμα. Μιλάμε για το 81-82, έτσι. Μετά, όσο πέρναγαν τα χρόνια, λίγο 83, 84 και 85, άρχισε να ανεβαίνει ο κόσμος, ευτυχώς. Δηλαδή, άρχισε να δημιουργείται αυτός ο ωραίος πυρήνας, ο οποίος τι έκανε? Μεταλαμπάδευε, ας το πούμε έτσι. Ναι, μπορεί σε ένα μεγάλο βαθμό να έπαιξε ρόλο και το ύφος, το στυλ, το ρούχο, το μακιγιάζ, ξέρεις. Ναι, όλα αυτά είναι υπέροχα. Rock Wave in Athens, δημιούργησε έτσι καταστάσεις, ωραία. Αλλά πριν το Rock Wave in Athens, αναρωτήθηκε κανείς όλες αυτές τις μπάντες που παίζανε πριν έρθουν οι Stranglers στην Ελλάδα, παίζανε σαν τους Stranglers εδώ στην Αθήνα? Αναρωτήθηκε κανείς? Όχι. Φυσικά και όχι. Γιατί απλά δεν τις ξέραμε. Και αυτό πάντα θα συμβαίνει. Πόσοι πηγαίνανε στο Άγκη, στη μουσική αποθήκη και στον Πίγασο? Λίγοι πηγαίνανε. Δεν πήγαινε πολλοί κόσμος. Όμως όλες αυτές τις μπάντες, φαντάζομαι ότι εμείς, Νίκο, είχαμε κάνει, αφού και ούτε εγώ το πίστευα, μου το έλεγε ο Σπύρος, ο αναγνώστης του, κιθαρίστας μας, ο οποίος κάποια στιγμή κάθισε και μέτρησε και μου λέει: εσύ, έχουμε παίξει σε 79 γκί. Πόσα? Του λέω: 79. Τι λες? Του λέω: 79. Ναι, μου λέει: να χωρίστε 79, τα έχουμε μετρήσει όλα. Ημέρα, είναι απίστευτο, έτσι. 79 συναυλίες τώρα. Ναι. Και μιλάμε για ένα συγκρότημα το οποίο δεν κυκλοφόρησε άλμπουμ. Τίποτε, όχι. Δεν παίζαμε διασκευές μεταξύ, αυτό είναι το αστείο. Παίζαμε ίσως τους πρώτους μήνες, παίξαμε μερικές διασκευές, αλλά μην φανταστείς κάτι Echo and the Bunnymen, αλλά προχωρημένες διασκευές. Chameleons παίζαμε, Echo and the Bunnymen και Joy Division. Παίζαμε τέτοια. Ναι. Ο κόσμος, ο πολίτης δεν τα ήξερε. Νόμιζε ότι ήταν δικά μας. Καλά. Λοιπόν, οπότε μετά παίζαμε μόνο δικά μας τραγούδια. Και είχε πλάκα, ξέρεις. Λοιπόν, τώρα σε αυτό που μου έλεγες ότι ερασιτέχνης μουσικός, εκφράζεις όμως, έχουμε και αυτή τη στιγμή στην ουσία 3 μπάντες έτσι που δουλεύουν. Γιατί και τους Νότου τους αναφέρω, από την άποψη ότι περιμένουμε και από αυτούς κάποιο άλμπουμ. Όχι, δεν νομίζω. Οι Νότου πια ναι, θα βγάλουν κάποια κυκλοφόρητα τραγούδια. Θα ζητάει ο κόσμος να τα ακούσει. Okay. Θα ζητάει να τα ακούσει live. Ήταν ένα κεφάλαιο μετά. Δηλαδή, γράψαμε στο 111 ένα πολύ καλό στούντιο της Αθήνας, και αυτό γιατί μας είχε πλησιάσει Polygram τότε. Και μας είχε πει: γράψτε μερικά τραγούδια να μας τα φέρετε σαν demos για να τα. Οπότε είχαμε βάλει με δικά μας λεφτά, έτσι. Γράψαμε 10 τραγούδια, δεν βγήκαν ποτέ στον αέρα, δεν κάναμε ποτέ το τελικό remix. Δηλαδή δεν έχουν τελειώσει ακριβώς τα κομμάτια, αλλά δεν πειράζει. Είπαμε όμως να τα βγάλουμε από το master, να τα κάνουμε digital και να τα βγάλει η Ρκτή
Η εταιρεία που μας έβγαλε και το πρώτο θα βγάλει ρηκτή και αυτή το άλμπουμ με τα 10 κομμάτια των O2 που δεν ακούστηκαν ποτέ. Το οποίο όμως δεν είναι ακριβώς ο ήχος που άκουσες στους Outsiders. Είναι πιο καθαρός, πιο κρυστάλλινος, γιατί απλά δεν έχει υποστεί καμία επεξεργασία. Έτσι, είναι δηλαδή στουντιακός ο ήχος, δεν έχουν μπει εφέ, δεν έχουμε κάνει κάποιο post-production μετά, τίποτα. Είναι πιο καθαρός ο ήχος, δεν έχει καθόλου παραμόρφωση, ας πούμε, που περιμένεις. Είναι ίσως και λίγο pop ακουστεί, ξέρεις, ο ήχος. Έχει πλάκα όμως. Εφόσον έχει πλάκα, αυτό έχει σημασία. Να βρεθάμε καλά όσο το ακούμε. Να. Λοιπόν, Chameleons μου είπες πριν. Ναι, να ακούσουμε λίγο Chameleons. Πάμε να ακούσουμε Don't Fall, πρώτο άλμπουμ. Ναι. What on earth are you talking about?
να είμαστε ξανά πάλι εδώ πίσω. Ακούσαμε και Chameleons. Τα κινητά, Ναι, μωρέ, κάτσε να το κάνω. Λοιπόν, μου έλεγες νωρίτερα τι σημαίνουν τα ονόματα, από πού πήρατε μάλλον, πώς εμπνευστήκατε τα ονόματα για Stonemouth και Lily Suicide. Ναι. Και οι δύο οι μπάντες, τα ονόματά τους τα πήραμε από τίτλους βιβλίων. Stonemouth είναι ο τίτλος του πρώτου τελευταίου βιβλίου του Ian Banks, ενός αγαπημένου Σκοτσέζου συγγραφέα, και μιλάει για το όνομα μιας φανταστικής πόλης στη Σκωτία, το Stonemouth. Και το Lily Suicides σημαίνει η Lily, η φαρμακευτική εταιρεία Lily, εννοώ, οδηγεί στην αυτοκτονία. Και είναι ένα βιβλίο ενός Αμερικάνου που μου διαφεύγει το όνομα. Ήταν μια ωραία ιδέα του Γιώργου του Παπαδόπουλου, του κιθαρίστα μας, που μιλούσε για την επίδραση που είχαν κάποια ορισμένα ψυχοφάρμακα, παρασκευάσματα της Lily, που τα έδιναν, ήταν τα λεγόμενα χάπια αισιοδοξίας, Prozac κτλ. Που έδειξε οι στατιστικές πως μετά από περίπου 20 χρόνια αυτοί που είχαν συστηματική χρήση οδηγήθηκαν στην σχιζοφρένεια. Αυτό ήταν κάτι που πνίχτηκε πάρα πολύ στην Αμερική, ενώ έγιναν μαζικές αγωγές εναντίον της εταιρείας, έδωσε τρομερές αποζημιώσεις και έκλεισε στόματα. Αλλά η αλήθεια παραμένει το ότι τα συγκεκριμένα σκατοφάρμακα σκοτώσαν πάρα πολύ κόσμο ή τρέλαναν κόσμο. Ναι, λέμε τώρα για αγωνίες που σκοτώναν με τσεκούρτα παιδιά και τέτοια, δηλαδή παθαίνανε τραλαλά. Ναι. Και νομίζω ότι ήταν πολύ πετυχημένο όνομα. Σίγουρα, τώρα δεν ήθελα να δω. Τι θέλει να πει με αυτό το συγκρότημα. Κοίτα, δεν υπάρχει κάποια ευθεία συνάρτηση σε σχέση με το όνομά μας. Μας αρέσει. Σίγουρα δεν γράφουμε μόνο για αγάπη στα τραγούδια μας, ούτε η έμπνευση είναι μόνο ο έρωτας. Υπάρχουν προβληματισμοί καθημερινοί, υπάρχουν πράγματα που θέλουμε πάρα πολύ να τα αλλάξουμε, να τα στιγματίσουμε ή να τα πούμε μπράβο, και όλα αυτά είναι πηγές έμπνευσης για μας. Απλά ειδικά αυτό, επειδή εμείς μεγαλώσαμε σε εκείνη τη δεκαετία, το 90, ανδρωθήκαμε, όπως θα το έλεγε κανείς, και τη ζήσαμε αυτή την ιστορία με τα χάπια αισιοδοξίας. Δηλαδή τα βλέπαμε, ο κόσμος τα έπαιρνε. Τα έπαιρνε το 90. Ναι, και εντάξει, νομίζω ότι το συγκρότημα δείχνει ότι οι καταβολές του είναι από εκεί πέρα, κάπου, με αυτόν τον τρόπο. Μάλιστα. Οκ. Ωραίο. Τι ήθελα να σε ρωτήσω? Ήθελα να ρωτήσω, μάλλον να μου πεις την άποψή σου όσον αφορά κάτι που ξανά είπαμε και πριν, το έχουμε ξαναπεί και παλιότερα, αυτή τη στροφή που βλέπεις, μάλλον δεν ξέρω ακριβώς άμα είναι στροφή, αλλά το βλέφαρο που ρίχνει η σημερινή γενιά στη μουσική του 80. Ότι αρχίζει, το ψάχνει, ασχολείται. Εγώ γνωρίζω αρκετό κόσμο στην ηλικία μου που θεωρούν πλέον αγαπημένα συγκροτήματα που βγάζαν το πρώτο τους δίσκο όταν αυτοί γεννιόντουσαν. Κοίταξε, δεν νομίζω ότι είναι στροφή. Δεν είναι κάποια στροφή. Απλά κάποια στιγμή είναι αυτό που μου έπεσε εσύ στην αρχή. Ένιωσες ότι άνοιξες ένα κουτάκι που ήταν κάπου κρυμμένο σε μια αποθήκη του σπιτιού σου, που ποτέ δεν είχες μπει γιατί ήταν λίγο σκοτεινά, και κάποια στιγμή το ψηλάφισες, το πιάσες το κουτάκι, το βγάλες λίγο πιο έξω και ανοίγοντάς το, ανακάλυψες ίσως 1, 2, 3 διαμαντάκια. Μαζί υπήρχαν και βλακίες. Υπήρχαν και σκουπίδια, υπήρχε σκόνη. Όλα αυτά. Γενικά αυτό δεν σημαίνει ότι έχεις μια λατρεία, προγονολατρεία αυτό το πράγμα, ότι πρέπει εσύ να παραμυθιαστείς ή να μυθοποιήσεις πράγματα που γίνανε πριν, γιατί τώρα. Εγώ δεν είμαι υπέρ αυτής της λογικής. Το τώρα είναι πάντα αυτό που μετράει. Το τώρα είναι αυτό που μπορείς να αλλάξεις και το τώρα είναι αυτό που μπορεί να σου εγγυηθεί για το αύριο. Το πριν είναι κάτι που απλά χρειάζεται να το έχεις κατά νου και να το σεβαστείς, βέβαια, έτσι, αν αξίζει τον κόπο. Οπότε η ανάγκη, νομίζω, του νεαρού κόσμου, των 20-25 ετών δηλαδή παιδιών που βλέπω, σου είπα αυτή τη φάση στην Τρίπολη, που έτρωγα τα σουβλάκια μου και μου έρχεται ένα παιδί και μου λέει: δεν με γνώρισες, μου λέει. Του λέω: όχι. Να μπροστά μου, λέει, εσύ στη σκηνή του Καγκάνη, δεν με βλέπει. Του λέω: εσύ έτρεχε τόσο πολύ υδρότας, έχω και μοιοπία, πού να σε θυμάμαι. Του λέω: κοίτα, τα παιδιά βλέπουν ότι είναι περισσότερο βιομηχανοποιημένο από ποτέ η μουσική σήμερα. Και ότι και τα πάντα. Δεν σου κάνει εντύπωση, Νίκο, ονόματα δεν θα πούμε, ανθρώπους δεν θα θίξουμε. Δεν σου κάνει όμως εντύπωση το ότι όλες οι νέες μπάντες, οι πολλά υποσχόμενες,
κάποια στιγμή πείθονται από πολύ συγκεκριμένες φωνές του μουσικού μάρκετινγκ σε αυτή τη χώρα αλλά και διεθνώς και παίζουν ένα συγκεκριμένο στυλ. Δηλαδή, ό,τι και να παίξανε πριν στην αρχή τους, κάποια στιγμή έρχονται και συγκλίνουν όλες και τώρα, ας πούμε, είναι της μόδας, θα το πω, όσο και αν δεν αρέσει σε πολλούς. Δεν είναι της μόδας το νέο folk πράγμα. Πολύ, δεν μας έχουν πρίξει τα ούμπαλα με καταστάσεις που μασάω το στάχι στο λιβάδι και παίζω την ακουστική. Εντάξει, παιδιά, οκ. Ναι, πάρα καλό πολύ. είναι αυτό. Πάρα Αλλά πολύ. μην το κάνουμε κι όλοι. Δηλαδή, ας μείνουν λίγοι να το κάνουν καλά, οι υπόλοιποι ας κάνουν κάτι άλλο. Ναι, όντως. Δεν μπορώ άλλο. Καρό που κάμισα, ας πούμε, στα λιβάδια να τρέχουν με φουστίτσες, κοπελίτσες. Δεν μπορώ. Η εικόνα αυτή αρχίζει και με κουράζει. Βέβαια, κοίταξε, όταν όμως κάτι παίρνει έτσι μεγάλες διαστάσεις και βγαίνουν πολλά συγκροτήματα. Γίνεται εμπορικό. Γίνεται εμπορικό. Ταυτόχρονα όμως δεν βγαίνουν και όταν βγει κάτι σε μεγάλη ένταση, δεν θα έχει και πιο. Οι πιθανότητες να βγάλει περισσότερα καλά πράγματα δεν είναι και περισσότερες. Εννοείς αν θα υπάρξουν μιμητές. Γιατί νομίζω ότι δεν μπορείς να μιμηθείς όσο καλός παπαγάλος κι αν είσαι. Ποτέ δεν θα μπορείς να μιμηθείς ακριβώς κάτι που σου έχει χαρακτήρα. Δηλαδή πάντα αυτά που ακούμε ειδικά ή αυτά που διαβάζουμε τα αφομοιώνουμε. Δυστυχώς το κάνει ο οργανισμός αυτόματα. Δεν είναι κάτι που είναι μια διαδικασία λίγο αναμενόμενη. Τα αφομοιώνουμε και τα μετουσιώνουμε σε κάτι που έχει και το δικό μας DNA επάνω. Άρα δεν είναι μίμηση αυτό. Δεν είναι μίμηση. Εγώ μακάρι να κάναν όλοι επιτυχημένες μετουσιώσεις είτε στη μουσική, είτε στη συγγραφή, είτε στο θέατρο, είτε στη τέχνη. Μακάρι να κάναν μετουσιώσεις επιτυχημένων καλλιτεχνών του παρελθόντος. Μακάρι. Αλλά δεν γίνεται πάντα. Ναι, και στη μουσική μάλλον φαίνεται και περισσότερο. Δηλαδή στη λογοτεχνία είναι πολύ εύκολο να μην καταλάβεις ότι κάποιος αντιγράφει κάτι άλλο ή μιμείται. Ναι, τώρα πια είναι δύσκολο γιατί είναι τόσες πολλές οι μουσικές, ας το πούμε, διαστάσεις. Δεν μπορείς να ξέρεις αν αυτός μιμείται κάτι. Τώρα η αλήθεια είναι ότι έτρεχα πριν ένα application που έφτασε στα χέρια μου και που λέγεται Who Sampled και που το βάζεις κάποια στιγμή που ακούς κάτι και μπορεί να σου δώσει ενδεχόμενα tracks πάνω στα οποία βασίστηκε αυτό το τραγούδι. Και έχει πλάκα. Γιατί έχει κάτι πλάκα, αλλά δεν μένει τίποτα κρυφό. Κοίτα, εμείς πάντα το κάνουμε αυτό. Ίσως γιατί είναι και λίγο λόγω δουλειά σου. Είπα ότι εγώ ασχολούμαι με πληροφορική και ο Γιάννης είναι ηχολήπτης. Πάντα όταν γράφουμε ένα τραγούδι πρέπει οπωσδήποτε να το σκανάρουμε για να δούμε αν θυμίσει κάτι άλλο. Δηλαδή λέμε ρε εσύ, έχει γούστο, για κάτσε να το. Καλό, όμως ωραίο. Ώστε να μην θυμίζει κάτι, να μην πάει δηλαδή κάπου αλλού. Είναι εύκολο αυτό να μην θυμίζει κάτι άλλο? Όχι, δεν είναι εύκολο. Συνήθως όλα κάτι θα φέρουν στο μυαλό σου. Ναι. Γι' αυτό έχει τεράστια σημασία το πώς η εκφορά. Δηλαδή οι νότες μπορεί να είναι ίδιες με ένα παλιό swing του 50. Η εκφορά όμως πλέον σήμερα είναι αυτή που θα κάνει μια τεράστια διαφορά σε ένα τραγούδι. Θα το κάνει ένα άλλο τραγούδι. Ο τόνος που θα δώσει. Μιλάω πάντα για τη φωνή που το ξέρει καλύτερα. Αλλά ακόμη και η κιθάρα, το παίξιμο ή τα drums, ξέρεις, το κάνουν ένα άλλο κομμάτι. Εγώ δεν έχω κανένα θέμα με όλα αυτά. Okay. Λοιπόν, πάλι να ξαναναφερθώ σε αυτό το είδος. Τώρα ανέφερες το νέο folk, το οποίο γίνεται όντως πολύ της μοδός. Το είδος που ονομάζεται post-punk. Δεν υπάρχουν πάρα πολλά νέα συγκροτήματα. Ναι, γιατί είναι ένα γενικό, είναι πολύ γενικός όρος το post-punk. Σίγουρα. Είναι, αλλά κάθε μέρα βλέπω καινούρια, μαθαίνω καινούρια. Βγάλαν, ας πούμε, με ένα άλμπουμ συγκροτήματα. Ας πούμε, τώρα, περσινά, θέλω να πω, ή φετινά, συνέχεια βγαίνουν καινούρια. Καινούρια. Εμένα, να σου πω την αλήθεια, προτιμώ τον ευρύ όρο, γιατί έτσι δεν σου βάζει πολλά όρια και μπορείς να ανοιχτείς και να κάνεις διάφορα πράγματα. Δηλαδή, δεν νιώθεις δέσμιος αυτού που ο ίδιος έχεις περιχαρακώσει τη μουσική σου. Νιώθεις πιο άνετος. Δηλαδή, post-punk είναι και η Wire που λέγαμε πριν. Ναι. Που, μη σου πω ότι ήταν ήταν στα καλύτερα του punk ήταν η Wire, αλλά ήταν πιο progressive, ας πούμε, η μουσική τους. Ήταν πολύ πιο... μάλλον πήγαινε από εκεί που δεν το περιμένεις, από το να ακούσεις ένα blues μέχρι το να ακούσεις ένα άγριο punk. Αυτά όλα είναι ωραία.
Είναι όμορφες, αλλά έμενε πάντα σε μια πειραματική εκδοχή. Γιατί εμείς δεν θέλουμε ένα άλμπουμ ενός καλλιτέχνη να είναι για μόλα για λέσα από τη μια και την άλλη. Θέλουμε να είναι λίγο πιο συγκεκριμένο. Ναι. Παρ' όλα αυτά, καλό είναι να έχεις, να αφήνεις στον ακροατή να καταλαβαίνει ότι έχεις τη διάθεση να παίξεις και με στοιχεία δεξιά και αριστερά. Δηλαδή είχα ακούσει από ένα φίλο τώρα, άσχετο έτσι, για το Stone Mouth, ένα κομμάτι του, μου λέει αυτό είναι πολύ jazz μου κάνει. Τι λες πλέον, παιδί μου, τι jazz? Μου λέει jazz είναι αυτό που κάνει για το γύρισμα ο Γιώργος. Σύνολθε του λέει, παιδάκι, με ένα γύρισμα είναι. Ψώνει και καλά πρέπει να του βάλω ταμπελίτσα jazz. Μου λέει το λέω για να καταλάβεις τι είναι. Οκ, δεκτό. Δεν είναι κακό όμως, του λέω. Ας είναι και λίγο jazz όπως το λες. Μας χαλάει. Ναι. Μιλάμε πολύ και μου φαίνεται. Ο κόσμος θέλει να ακούσει και λίγο μουσικούλα. Να βάλουμε λίγη μουσικούλα. Ναι, κάτσε να βάλουμε ένα τραγουδάκι. Να βάλουμε Sonic Youth ή θέλεις κάτι άλλο? Sisters of Mercy. Βάλε Sisters. Το Alice. Πάμε να το ακούσουμε λοιπόν από B-side και αυτό.
Λοιπόν, αυτό ήταν το Lousy Eyes. Eyes, μπράβο. Τραγούδι το οποίο θα συμπεριληφθεί. Ναι, αυτό είναι από τα κομμάτια των Not Jude Three που δεν έχουν παιχτεί. Είναι από αυτά τα 10 τραγούδια που είχαμε γράψει σε ένα στούντιο το 86 και που δεν παίχτηκαν ποτέ και πουθενά. Έχουν μείνει σε εκπομπίνες. Αλλά θα βγουν τώρα, από ευκαιρία της. Δηλαδή, η νέα κυκλοφορία θα τα έχει αυτά. Το Lousy Eyes ήταν, είδες, είναι ένα κεφάλαιο λίγο διαφορετικό από τους Not Jude Three, όπως τους άκουσες στο Outsiders. Ήταν λίγο πιο καθαρός ο ήχος. Σχεδόν φλέρταρε και με funk στοιχεία. Κάτσε. Έχει. Τι, killing joke, ναι. Λοιπόν, έχει γενικά. Περάσαμε και εμείς τις φάσεις μας σαν μπάντα και σαν φίλοι και σαν παρέα, με τις ανάγκες, τις υποχρεώσεις, στα στριμωγματά μας. Χάσαμε τον drummer μας. Πέθανε ο Σωτήρης στη Γερμανία. Από τότε χάσαμε και την όρεξή μας, βασικά. Μας πήρε καμιά 30 χρόνια δηλαδή να ξαναρχίσουμε να βγάζουμε μουσική προς τα έξω. Παίζαμε μουσική στο σαλόνι μας, στο σπίτι μας, στην παραλία. Αλλά δεν βγάζαμε μουσική. Το υλικό που έχει μαζευτεί, καλύτερα να μην το μετρήσω, γιατί είναι άστο. Μεγάλο, Εδώ με τους Stone Mouth μαζευόμαστε και έχουμε μαζέψει 100 τραγούδια. Από αυτά έχουμε γράψει τα 10. Δηλαδή τα υπόλοιπα 90 να το πω θα τα γράψει. Σιγά σιγά είναι πολύ πολύ άρια. Θέλει πάρα πολύ χρόνο αυτή η διαδικασία.
για να οριμάσει ένα τραγούδι στο μυαλό σου. Άσε που κάνουμε και version, έτσι. Δηλαδή παίζουμε 2-3 εκδοχές του ίδιου πράγματος. Δεν μας καλύπτει αυτό, μας καλύπτει το άλλο. Τώρα ο Κώστας ο Μάστορας μας έχει ανατρέψει πολλά παλιά. Που του αρέσουν, αλλά λέει: έπρεπε να παιχτεί έτσι. Ή ξέρω εγώ, αυτό να μείνει. Και τον αγαπάμε και τον σεβόμαστε. Ξέρεις, και τα κάνει αυτό τώρα, τσαλάγες. Ναι. Του δίνουμε πάσα. Έτσι, ωραία πράγματα. Νομίζω ότι θα περάσουμε καλά αύριο στο live. Είναι πολλές και ωραίες οι μπάντες που θα παίξουν. Όλοι οι φίλοι από τα παλιά και καινούργιες μπάντες μαζί. Θα έχει ατμόσφαιρα πάρτι. Πιστεύω να πάρει και κανένα βραβείο το ντοκιμαντέρ, η ταινία, και να αναδειχτεί και η δεκαετία, έτσι, από αυτό το πέπλο μυστηρίου που είχε, να ακουστούν πράγματα. Μιλάνε πάρα πολλές μπάντες μέσα στην ταινία για τη δεκαετία. Και έχει πλάκα γενικά. Σήμερα ξαναπώ ότι είναι η προβολή της. Η πρώτη, ναι. Η επίσημη. Εγώ εκεί θα πάω τώρα. Ξαναπέζει και τη Δευτέρα στις 1. Ναι. Αίθουσα Τόνια Μαρκετάκη είναι και τα δύο. Μπράβο. Ξαναπέζετε και τη Δευτέρα. Εμείς θα πάμε να τη δούμε και μετά θα πάμε να πιούμε τα ποτά μας στο 8ball. Και πάλι αύριο ξεκινάει στις 8 η ώρα στο 8ball η συναυλία και θα πάει μέχρι αργά. Με διάφορες ωραίες μπάντες. Που θα παίζουν. Θα έχουν χρόνο δικό τους. Βέβαια. Παρότι είναι πολλές, όντως αυτό που είπες. Εντάξει, δεν θα κουραστεί ο κόσμος, θα είναι ψιλομαζεμένο. Πάνω από 3/4 η μπάντα δεν θα παίξει. Για να μπορέσουμε να χωρέσουμε. Είναι καλός χρόνος όμως. Καλός, ναι, για να μπορέσει να πάρει κάποιος και την ιδέα του. Βέβαια. Εδώ στη Θεσσαλονίκη δεν είναι και πολύ εύκολο για μας τώρα να ακούσουμε, ας πούμε, Lily Suicides, αν και αυτό, εφόσον έχει κάποιο μέλλον τώρα μπροστά, μπορεί να το κάνουν. Νοτού, χωρίς περιδέρεο. Ναι. Δεν είναι εύκολο για μας εδώ πέρα να μπορέσουμε να τα ακούσουμε. Ναι. Είναι μοναδική ευκαιρία αυτή που μας δίνεται. Λοιπόν, δεν μ' αρέσει, αλλά πρέπει να σταματήσουμε κάπου εδώ. Έρχεται κι άλλη εκπομπή. Νίκο, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες. Ειλικρινά νομίζω ότι δεν πρόλαβα σχεδόν να σε ρωτήσω τίποτα. Θέλω να πιω δύο πράγματα. Τι άλλα να πούμε. Τι νομίζω ότι καλύφθηκα. Τι θα πούμε στις επόμενες εκπομπές. Αυτό να μου πεις. Λοιπόν, εσείς συνεχίζετε εδώ με τον Κώστα και την εκπομπή Cigar Box που ακολουθεί. Μουσικές blues. Εμείς ανανεώνουμε τα ραντεβού όπως γνωρίζετε. Βλέπετε μέσα από τη σελίδα μας, από την ιστοσελίδα, το πρόγραμμα των παραγωγών. Θα κλείσουμε με Μασινέρι. Μασινέρι, ένα κομμάτι του από τα παλιά και αυτό. Όπως δηλώνεις παντού, δεν είναι έτοιμο. Ναι, δεν έχει τελειώσει αυτό. Δεν έχει τελειώσει. Δεν έχει σημασία. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Ωραία, χαίρομαι. Λοιπόν, καλό σας βράδυ στο επανειδήν. Καλό βράδυ και από μένα.